Λογαγέτη, πιστεύετε πως θα ήταν καλό να πράξουμε εμείς οι νέοι Έλληνες με σκοπό την ευόδοση του εθνικού αγώνα σε μια ζωφερή εποχή? Άκουσε συναγωνιστή. Με συγκινεί αυτό όπως το θέτεις. Ο τρόπος που το έθεσες με συγκίνησε. Να σου πω γιατί. Έχω μια ηλικία. Όποιος ανόητος νομίζει ότι είναι πολύ γελασμένος. Είναι πολύ γελασμένος. Εάν τυχόν και πιάσω τα όπλα στα χέρια μου, αλίμονος εκείνους που θα βρεθούν μπροστά μου. Όχι τέτοια δεν λέμε. Εννοούμε ιδεολογικά. Είπα, εάν. Εγώ δεν είπα ότι πάμε για όπλα, για όνομα του Θεού. Άλλωστε γι' αυτό και υπηρετήσαμε στις φυλακές μέσα. Λοιπόν, αλίμονος εκείνους που θα βρεθούν μπροστά μου. Αλλά και με το λόγο είμαι μάχημος. Είμαι πολύ μάχημος ακόμα. Αυτό το λέω σε όλους εκείνους που μας εχθρεύονται. Όμως τι πρέπει να κάνετε εσείς? Πρέπει να κλείσετε μέσα την ψυχή σας στην Ελλάδα, να την κλείσετε, να διώξετε οτιδήποτε έρχεται απ' έξω, το οποίο μπορεί να μην είναι βέβαια ελληνικό, να το δείτε έτσι ώστε να σας ωφελήσει για την Ελλάδα, να το πάρετε για την Ελλάδα, να ενδιαφερθείτε για την Ελλάδα, και θα κάνατε πάρα πολύ καλά να αρχίσετε να ονειρεύεστε ένα καινούριο εθνικισμό βασισμένο στα ελληνικά πρότυπα του Περικλέους Γιαννοπούλου και του Ίωνος Δραγούμη. Και εκεί ίσως συναντηθούμε μια μέρα. Φτάνει να με αφήσει ο Θεός να ζήσω ακόμα. Διότι δεν θέλω να πεθάνω και να αφήσω αυτό το χάλι το οποίο υπάρχει. Γιατί σήμερα. να πεθάνετε τώρα, τι είναι αυτό που λέμε. Και τελευταίο μήνυμα.